Δυστυχώς, πρέπει να σας ανακοινώσω ότι η επιχείρησή μας, εάν δεν ληφθούν άμεσα μέτρα, εάν δεν ληφθούν άμεσα μέτρα εντός του έτους, θα αναγκαστούμε να προχωρήσουμε ή σε εκτόκευση ή σε συγχώνευση. Ναι, θα προχωρήσουμε σε συγχώνευση με άλλη εταιρεία από τα οικονομικά στοιχεία που έχουμε μέχρι τώρα. Ναι, εντάξει, ναι. Ναι, εντάξει. Εντάξει, ναι. Ναι. Θα μας παρουσιάσουν σε 15 μέρες ο κύριος Νικολακόπουλος, ο κύριος Παπαγεωργίου τις προτάσεις τους. Οι μελέτες που έχουν κάνει για την εξέλιξη της εταιρείας. Πρέπει να δούμε τι γίνεται με τις μονάδες που παρουσιάζουν αρνητική απόδοση και πώς μπορεί να βελτιωθεί η εικόνα και ο οικονομικός μας χάρτης. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Ωραία. Ενημερώστε και τους υπόλοιπους από το Διοικητικό Συμβούλιο. Ναι, τώρα. Ναι, τώρα να το κάνουμε, τώρα. Καλημέρα. Έλα ρε εσύ, τι κάνεις, χάθηκες. Έλα κάτσε. Όλα καλά εκεί? Εντάξει, καλά. Πολύ τρέξιμο ρε εσύ. Και πολύ λίγα τα λεφτά. Το είπαμε αυτό, μου φτάνουν αυτά για να ζήσω. Έλα ρε τώρα, είναι ζωή αυτή που κάνεις. Παράτησες τη θέση σου στο Διοικητικό Συμβούλιο εδώ και 2 χρόνια και τα καλά σου τα λεφτάκια για να κάνεις τον καραγκιόζη. Πάλι καλά που έχεις κρατήσει και κάποιες μετοχές εδώ πέρα. Το προτιμώ, κοιμάμαι ήσυχος τα βράδια. Τέλος πάντων, μην κάνουμε αυτή την κουβέντα πάλι. Τα δικά σου πες μου, όλα καλά? Εγώ φίλε ζάχαρη, δεν με κουνάει από εδώ πέρα κανένας. Και τώρα με την πρόταση που τους έχω κάνει, περιμένω και προαγωγή, που σημαίνει και διπλάσιο μισθό και έξτρα μπόνους. Έμαθα ότι και κάποιος άλλος θα καταθέσει πρόταση. Έλα ρε, αυτόν δεν τον υπολογίζει κανένας. Πολύ ανθρωπιστής μωρέ και δεν συμφέρει κανέναν. Εμπρός. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα κύριε Παπαγεωργίου. Καθίστε παρακαλώ. Σας ακούω. Ο Πρόεδρος? Με τον Πρόεδρο τα έχω μια χαρά. Και μ' ακούει κιόλας. Εμπρός. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Γεια σας κύριε Νικολακόπουλε. Παρακαλώ καθίστε. Σας ακούω. Λοιπόν. Εσύ και η θεσούλα σου, Ναι ρε, εγώ και η θεσούλα μου στην τελική. Δεν κατάλαβα. Και εδώ μέσα στη δουλειά και έξω στον κόσμο. Με το σπίτι σου, η γυναίκα σου, όλα καλά? Ρε εσύ, τι άλλο να θέλει αυτή? Ένα μεγάλο σπίτι, την πισίνα, τα ταξίδια της. Την αφήνω να νομίζω ότι έχει και το πάνω χέρι. Για κοροϊδό με έχεις. Αυτή και να πεθάνω θα με προσκυνάει. Χαζή είναι να μ' αφήσει και να αφήσει και τον τίτλο. Βγαίνω κι εγώ με μικρούλα, ανεβαίνει το προφίλ μου. Ζωάρα φίλε, ζωάρα. Αν είμαι ό,τι έχω και ό,τι έχω χαθεί, τότε ποιος είμαι? Τι είναι αυτό? Τροφή για σκέψη. Eric Fromm. Καλά. Εσύ το βιολί σου. Δεν ξέρω. Πρόσεχε πάντως. Τι να προσέχω ρε εσύ. Κάθε φορά τα ίδια μου λες. Μ' αγαπάνε όλοι. Λίγο οι φιλανθρωπίες, λίγο οι εκθέσεις, λίγο το καλό πρόσωπο που παρουσιάζω έχει δέσει το γλυκό. Όπου περνάω κι όπου σταθώ, αίμα μυρίζει ακόμα, όλα τα ξεπουλήσανε, πολιτισμό και χώμα. Μπράβο ρε αγάπη μου, να φανώ και λίγο ευαίσθητος.
Τα έχω φτιάξει όμορφα, σου λέω. Το καλό παιδί. Εγωκεντρισμό και υπεροχή διακρίνω. Αλλά αυτό να ξέρεις, σου έχει δημιουργήσει πολλούς ανταγωνιστές. Μην κοιτάς που μπροστά σου χαϊδεύουν τα φτάκια και σου λένε γλυκόλογα. Το νου σου. Άκου. Ξεκίνησα από το τίποτα και δεν έχω σκοπό να χάσω όλα αυτά που φτιάξα εδώ πέρα. Δεν τα φτιάξεις μόνος σου. Πάτησες πάνω σε άλλους και τα φτιάξες. Ναι, αλλά όλες οι ιδέες είναι δικές μου. Άρα είμαι θεός τους. Τους έχω πάρει όλους εδώ με το μέρος μου. Δεν με κουνάει κανένας. Καλά, τέλος πάντων πρέπει να φύγω. Αλλά έχουν αλλάξει καιροί. Να το θυμάσαι αυτό. Καλά. Κάνε εσύ το παιδί των θελημάτων και άσε με μένα. Αυτό κάνω. Συνοπτικά. Θα κλείσουν οι 4 από τους 7 παθητικούς τομείς. Θα παραμείνουν ανοιχτά όλες οι μονάδες και βάσει σχεδίου μου ίσως προχωρήσουμε και σε προέκτασή τους. Αλλαγή του 60% των προϊόντων μας με ίδιους κωδικούς εισαγωγής από χώρες με μικρά κοστολόγια χονδρικής και επεκτείνουμε τον τομέα εισαγωγών και μεταπώλησης. Επιμένουμε στα δικά μας προϊόντα με μεγαλύτερη αποθήκευση στις πρώτες ύλες και έτσι κερδίζουμε από τα μειωμένα κοστολόγια. Παράλληλα, με αυτόν τον τρόπο βοηθάμε και την εγχώρια παραγωγή. Θα απολυθεί το 80% του εργατικού δυναμικού των παθητικών μονάδων και το υπόλοιπο 20% των εργατών θα συγχωνευτεί στις ενεργές μονάδες. Θα αυξήσουμε τις θέσεις εργασίας κατά 40%. Αύξηση της μισθοδοσίας όλων των στελεχών και των υπεύθυνων διαχείρισης από 4.700 στα 6.000 ευρώ συν 20% μπόνους. Μείωση στους μισθούς όλων των διοικητικών στελεχών από 4.700 ευρώ στα 1.600 με 7% αρχικό μπόνους παραγωγής και μέγιστο τα 12 εάν και εφόσον επιτύχουν τους στόχους τους. Όσο για τη μετακίνησή τους θα χρησιμοποιούν τα αυτοκίνητα της εταιρείας. Αυτή η αύξηση καλύπτεται μόνο και μόνο από τις απολύσεις των εργατών και τη μείωση της μισθοδοσίας τους κατά 12%. Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε επιπλέον ετήσιο κέρδος 25%. Με τη μείωση αυτή, όχι μόνο καλύπτουμε όλη την ετήσια φορά, αλλά μας δίνει το περιθώριο να προσλάβουμε νέους ανθρώπους στο δυναμικό μας. Αυτό σημαίνει καινούριες θέσεις εργασίας, οι οποίες επιδοτούνται από το κράτος. Θα αυξήσουμε τη μισθοδοσία των εργατών κατά 10% και η εταιρεία θα παρέχει δωρεάν το φαγητό στα διαλύματα, καθώς και καλύτερες ασφαλιστικές καλύψεις. Σε διάρκεια 2 ετών θα έχουμε σταθεροποιήσει το ετήσιο καθαρό κέρδος μας στο 27 με 32%. Στον 1,5 χρόνο θα έχουμε καλύψει όλη τη φθορά των προηγούμενων 3 ετών. Όπως καταλαβαίνετε, θα μειωθεί η παραγωγή μας στα δικά μας προϊόντα και κατά συνέπεια και τα έξοδα της επιχείρησης. Θα δώσουμε βάση στις εισαγωγές και στη μεταπώληση και με σωστές και δυνατές διαφημίσεις σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης θα πετύχουμε το σκοπό μας. Πιστέψτε με, είναι ο μοναδικός τρόπος να προχωρήσουμε χωρίς κανένα απολύτως ρίσκο. Ορίστε και η μελέτη μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έχουμε αυξήσει τις εξαγωγές και την παραγωγή μας κατά περίπου 45%. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα η εταιρεία μας να συμμετέχει σε μεγάλο βαθμό στην εθνική μας οικονομία, να δημιουργήσει νέες θέσεις εργασίας, να παρέχει μια αξιοπρεπή θέση στον κάθε μέχρι τώρα πιθανόν άνεργο οικογενειάρχη και με αυτόν τον τρόπο να γίνει αγαπητή σε όλο τον κόσμο. Δεν υπάρχει καλύτερη διαφήμιση από τον ευχαριστημένο εργαζόμενο. Αναλυτικά όλη η μελέτη εδώ. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πάτε στο καλό. Ρε κοίτα, δεν μου μπαίνει. Είσαι σοβαρός? Βλάκα. Την είδες? Όσο είχε τη βίλα, την πισίνα και το ταξιδάκιο της, το έπαιζε κυρία. Για να δούμε τώρα που τελειώσανε όλα αυτά.
Έλα, κάτσε. Άργησα λίγο, Δεν πειράζει, κάτσε. Παρακαλώ. Καλά, καλά. 2 κρασάκια κόκκινα, παρακαλώ. Σε ευχαριστώ για όλα. Ήθελα να το τσακίσω το διθενιά και τους ομοίους του. Ήμουν σίγουρος. Η μελέτη σου έδωσε τα ρέστα της. Έπρεπε να βλέπεις από τη μια μεριά τον πρόεδρο και από την άλλη όλα τα άλλα τα λαμόγια. Τώρα που έγινες γενικός διευθυντής, θέλω να σου ζητήσω μια χάρη. Ό,τι θες. Να ξαναγυρίσω στην παλιά μου θέση. Στην παλιά. Ναι. Τώρα που εγκρίθηκε η μείωση των μισθών. Ναι. Εντάξει, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, αλλά αφού το θες, δεν νομίζω να έχουμε πρόβλημα. Ο πρόεδρος, μετά την έγκριση της μελέτης από το Διοικητικό Συμβούλιο, παραιτήθηκε. Αύριο ξεκινάει ο καινούριος πρόεδρος, ο οποίος μάλιστα μου είπαν ότι θέλει να έρθει εδώ, στα γραφεία τα δικά μας και να φύγει από την πολυτέλεια. Αυτό κάτι δείχνει. Καλό αυτό. Καλό είναι, αλλά θα δούμε. Θα του μιλήσω αύριο. Εντάξει. Αυτό μόνο. Και τι άλλο, αφού σε βλέπω και κάτι άλλο θες. Πάρε. Τι είναι αυτό? Εδώ έχω ονοματεπώνυμα και τηλέφωνα ανθρώπων που είναι στην ανεργία. Το 60% είναι οικογενειάρχες. Το υπόλοιπο νέοι άνθρωποι. Έγκυρες πηγές. 250 νέες θέσεις εργασίας σε όλους τους τομείς για το πρώτο οκτάμηνο. Προχωράμε. Αυτή η στρατηγική αφορά μόνο την περίοδο της αναρχικής δράσης σε μια αστική κοινωνία, όπως είναι η σημερινή ή όπως ήταν την εποχή που συμμετείχα στην ομάδα. Καταλαβαίνεις, τίποτα δεν τσάπα διαβάζω. Θύμισες τα χαμένα τα βράδια μας, τα μικρά μονοπάτια μας. Και τι έχεις να μου πεις? Απλά, χωρίς να το θέλω όμως, συγκρίνω το δικό σου τρόπο ζωής με εκείνο του Γιώργου. Δηλαδή τον τρόπο ζωής που είχες τότε με αυτόν που έχεις τώρα, σωστά? Με συγκρίνεις με ένα παρτάκι διθενιά, ο οποίος το μόνο που έκανε στη ζωή του ήταν να το παίζει μουρ και καλοπέδι στους άλλους, Δεν είπα αυτό, με παρεξήγησες. Μιλάμε για κάποιον ο οποίος έκτισε μια ψεύτικη ζωή πατώντας πάνω σε άλλους. Κάποιον που δεν μπορούσε να βιδώσει μια λάμπα. Εσύ μου τα είπες αυτά. Έφυγες δρόμο. Δρόμο, έφυγες. Θύμισες τα χαρούμενα χρόνια, στενά παρελθόνια. Θύμισες τα τραγούδια
κρύψαμε, τα στιχάκια που σμίξαμε. Θύμισες το παλιό μου ποινικό, το σχισμένο ατέλειο. Θύμισες τα φεγγάρια που κλέψαμε, τις βροχές που χορέψαμε.